Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Είμαι η Θέκλα Πετρίδου. Αυτό εδώ είναι το ψυχοεκπαιδευτικό μας κανάλι στο YouTube. Βλέπετε στο φόντο το ψυχοεκπαιδευτικό μας σκυλί. Και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα. Προβληματικές απολογίες, προβληματικές συγγνώμες. Υπάρχουν δύο τύποι ανθρώπων οι οποίοι όταν απολογούνται το κάνουν με προβληματικό τρόπο. Η πρώτη κατηγορία ανθρώπων οι οποίοι κάνουν προβληματικές απολογίες είναι οι ναρκισσιστές, οι οποίοι όταν θα απολογηθούν θα το κάνουν με ένα ψεύτικο τρόπο. Θα κάνουν τη λεγόμενη faux-pology. Και η δεύτερη κατηγορία είναι οι συνεξαρτώμενοι, οι οποίοι όταν κάνουν ένα λάθος και πάνε να απολογηθούν, το κάνουν με έναν υπερβολικό τρόπο και είναι υπερβολικά απολογητικοί. Είναι αυτό που λέμε στα αγγλικά over apologetic, which arises from trauma. Στη βιβλιογραφία λέει ότι η υπεραπολογητικότητα, το να ζητάς επισταμένα συγγνώμη με υπερβολικό τρόπο και να μεγαλοποιείς το λάθος που έχεις κάνει και να χτυπάς αλίπητα τον εαυτό σου, μπορεί να είναι και συνέπεια τραύματος. Και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η συνεξάρτηση είναι μία συνθήκη, ένα στυλ προσωπικότητας, ένας τρόπος ζωής, ο οποίος μπορεί να προκύψει ως συμβιβαστικός μηχανισμός άμυνας στο τραύμα. Λοιπόν, ας μιλήσουμε πρώτα για τους συνεξαρτώμενους. Τι σημαίνει υπεραπολογητικότητα? Σας έχει τύχει να έχετε κάνει ένα λάθος, μία παράληψη, να δράσετε με τρόπο που εκ των υστέρων να μετανιώσετε τον τρόπο με τον οποίο δράσατε, είτε λόγω παρορμητικότητας, είτε λόγω λανθασμένης κρίσης, είτε λόγω συναισθηματικής απορρίθμισης, να έχετε κάνει ένα σφάλμα, να έχετε αδικήσει έναν άνθρωπο. Είμαστε όλοι άνθρωποι και ακόμη και οι πιο εξαιρετικά καλοήθεις άνθρωποι δεν γλιτώνουν από τα σφάλματα, από τα λάθη. Σας έχει τύχει να κάνετε κάτι λάθος και όταν το αντιληφθείτε να νιώσετε ότι είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό, ότι δεν αντέχετε την ενοχή, να σας κατακλείζει η ενοχή και να ζητάτε συγγνώμη επανειλημμένος από το πρόσωπο το οποίο έχετε βλάψει, έχετε αδικήσει και να μην μπορείτε με τίποτα να ξεπεράσετε το γεγονός ότι κάνατε λάθος. Ή σας έχει τύχει σε μια ανθρώπινη διάδραση, σε μια σχέση ανθρώπινη, είτε αυτή η σχέση είναι φιλική, είτε είναι επαγγελματική, είτε είναι ερωτική, ένα άλλο πρόσωπο το οποίο έχει κάνει ένα λάθος προς εσάς ή σας έχει αδικήσει, σας έχει φερθεί με τρόπο που εκ των υστέρων είτε εσείς του είπατε ότι σας έχει ενοχλήσει, είτε το ίδιο το κατάλαβε ότι έχει κάνει κάτι λάθος και σας έχει προκαλέσει αρνητικά συναισθήματα. Σας έχει τύχει ένα πρόσωπο να απολογείται τόσο πολύ που να σας φέρνει τελικά σε δύσκολη θέση? Γιατί ναι, οι συνεξαρτώμενοι όταν είμαστε υπεραπολογητικοί, over apologetic, δημιουργούμε μια άσχημη συναισθηματικά συνθήκη, ένα άσχημο συναισθηματικά κλίμα και για τον εαυτό μας, αλλά κυρίως και για τους αποδέχτες της απολογίας μας και της συγγνώμης μας. Χρειάζεται οι άνθρωποι να κατανοούμε τα λάθη μας. Όταν μας δίνουν οι συνάνθρωποι μας ανατροφοδότηση, να σκεφτόμαστε με σοβαρότητα αυτά που μας λένε και να εντοπίζουμε ότι ναι, κάναμε μια λαθασμένη κίνηση εκ παραδρομής ή από παρορμητικότητα, είπαμε κάτι το οποίο δεν ήταν και το καλύτερο που θα μπορούσαμε να πούμε, ή κάναμε μια πράξη, μια κίνηση, μια γκριμάτσα η οποία έχει στενοχωρήσει άλλους ανθρώπους, έχει προσβάλει άλλους ανθρώπους, έχουμε υποπέσει στο αμάρτημα του νέγκινγκ, έχουμε υποπέσει σε συμπεριφορές οι οποίες
την ώρα που τις κάνουμε μπορεί να είναι τοξικές. Και το καταλαβαίνουμε. Και όταν το καταλαβαίνουμε, πρέπει να απολογηθούμε. Και πώς είναι μια υγιής απολογία? Μια υγιής απολογία έχει να κάνει πρώτα απ' όλα με το συναισθηματικό κομμάτι. Χρειάζεται ενσυναίσθηση για να έχεις μια αληθινή και υγιή απολογία. Δηλαδή, ο άνθρωπος ο οποίος έχει πράξει το σφάλμα ή έχει κάνει την παράληψη, αυτός που έχει κάνει το λάθος, να καταλάβει ότι έχει κάνει λάθος και να συμπονέσει τους ανθρώπους που έχει αδικήσει ή που έχει βλάψει. Δηλαδή, όταν έρχεται ο άλλος και σου λέει αυτό που μου είπες με στενοχώρησε και με έκανε να νιώσω άσχημα για τον εαυτό μου, εσύ να κάνεις μια παύση και να προσπαθήσεις να μπεις στα παπούτσια του ανθρώπου ο οποίος σου δίνει ανατροφοδότηση για μια συμπεριφορά σου, ότι τον έχει στενοχωρήσει, ότι τον έχει πληγώσει ή ότι η συμπεριφορά σου αυτή αποτελούσε μια ψυχολογική επίθεση την οποία δεν τη θέλει αυτή την ψυχολογική επίθεση. Χρειάζεται ενσυναίσθηση, συναισθηματική ενσυναίσθηση και γνωστική ενσυναίσθηση. Οι μόνοι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μην έχουν γνωστική ενσυναίσθηση του πόνου που προκαλεί στους άλλους, μπορεί να είναι άνθρωποι με αναπτυξιακές διαταραχές, ακόμη και πρόσωπα τα οποία βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού, στο σημείο της υψηλής λειτουργικότητας, μπορεί να μην έχουν γνωστική ενσυναίσθηση. Δηλαδή να μην μπορεί το μυαλό τους από μόνο του να κατανοήσει τα συναισθήματα των άλλων ανθρώπων, έχει σχέση με την εγκεφαλική τους λειτουργικότητα ή και κάποια άλλα πρόσωπα που έχουν κάποιες άλλες αναπτυξιακές διαταραχές. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει κάποια αναπτυξιακή διαταραχή μπορεί να έχει γνωστική ενσυναίσθηση. Η συναισθηματική ενσυναίσθηση είναι στοιχείο ήθους. Είναι μια ηθική δεξιότητα. Δηλαδή είναι μια αρετή η συναισθηματική ενσυναίσθηση. Το να μπει στη διαδικασία να συμπονέσεις τον άλλον άνθρωπο, να καταλάβεις με το μυαλό σου πως νιώθει και να νιώσεις συμπόνια για αυτό που νιώθει ο άλλος άνθρωπος, είναι μια αρετή. Μια υγιής, αληθινή, πραγματική συγγνώμη εμπεριέχει την ενσυναίσθηση, τη γνωστική αντίληψη του λάθους, την αναγνώριση από αυτόν που απολογείται για το ότι όντως έχει πράξει λαθασμένα και μία δέσμευση για το ότι θα προσπαθήσει συνειδητά να μην επαναλάβει αυτή τη συμπεριφορά. Για παράδειγμα, συγγνώμη που συμπεριφέρθηκα με τέτοιο άσκεφτο τρόπο και είπα αυτό το πράγμα το οποίο σε έφερε σε δύσκολη θέση και σε έκανε να νιώθεις άσχημα. Λυπάμαι που με τη συμπεριφορά μου ήμουν η αιτία να νιώσεις άσχημα. Σε ευχαριστώ που μου το λες. Λυπάμαι που το έπραξα. Απολογούμε, ήταν λάθος μου. Αναγνωρίζω πως ήταν λάθος μου. Θα είμαι προσεκτικός, προσεκτική στο μέλλον για να μην το επαναλάβω. Αυτή είναι μια πραγματική συγγνώμη. Το λες νιώθοντας το. Το λες επικυρώνοντας τα συναισθήματα του άλλου ανθρώπου, τον οποίον άλλον άνθρωπο έχεις αδικήσει ή έχεις βλάψει. Αναγνωρίζεις το λάθος σου, αναλαμβάνεις την ευθύνη για το λάθος σου και αναλαμβάνεις τη δέσμευση να αλλάξεις τον τρόπο που λειτουργείς, ώστε να προσπαθήσεις, αν είναι δυνατόν, να μην επαναλάβεις ποτέ ξανά αυτό το λάθος. Αν είναι δυνατόν, λέω, επειδή είμαστε άνθρωποι και μπορεί να προσπαθούμε συνειδητά να μην κάνουμε ξανά ένα λάθος και να, λόγω της ανθρώπινης μας φύσης, να το ξανακάνουμε. Αλλά υπάρχει μία δέσμευση ότι εγώ το βάζω στο μυαλό μου ότι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργήσα ήταν βλαπτικός προς άλλους ανθρώπους, ήταν λανθασμένος, στενοχωριέμαι που έχω βλάψει τους άλλους ανθρώπους και παίρνω συνειδητή απόφαση να φροντίσω ώστε να μην υπάρχουν στο μέλλον παρόμοιες συνθήκες, ώστε να επαναλάβω αυτή την κακοποιητική συμπεριφορά. Δέσμευση για αλλαγή. Θέληση για αλλαγή και δέσμευση για αλλαγή. Αυτή είναι μια αληθινή συγγνώμη. Να το λες και να νιώθεις κιόλας άσχημα που έχεις στενοχωρήσει έναν άλλον άνθρωπο
να παίρνεις πάνω σου την ευθύνη σου, να πεις ναι, δεν έπρεπε να το πω αυτό. Ήταν λάθος μου που το είπα. Έχεις δίκιο, ήταν μια ανέσθητη πράξη. Πω πω, δεν το είχα αντιληφθεί ότι με αυτό που σου έλεγα σου έκαναν bullying ή σου έκαναν nagging. Τώρα που μου το λες, έχεις δίκιο. Πω πω, εντελώς άτοπο αυτό που σου είπα. Το παίρνω πίσω, λυπάμαι που σε στενοχώρησα και πραγματικά θα προσπαθήσω να μην το επαναλάβω. Θα πάρω το μάθημα από το λάθος μου. Συγγνώμη. Αυτή είναι μια αληθινή συγγνώμη. Αν κάποιος είναι συνεξαρτώμενος και υπεραπολογείται, θα αρχίσει να λέει «Πω, πω, δεν το αντέχω, πω, πω, είμαι να σκάσω, συγγνώμη που έκανα αυτό το λάθος, συγγνώμη, συγγνώμη, πώς είσαι, τι θες να κάνω για να νιώσεις καλύτερα, θες να κάνω το ένα, θες να κάνω το άλλο, πω πω, τι παλιά άνθρωπος που είμαι, πω πω, πόσο κακό σου προκάλεσα, α Παναγία μου, τι άνθρωπος είμαι, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, αλλά τώρα και τα συγγνώμη που σου λένε, ξέρω ότι δεν κάνουν τίποτα. Και άντε και σου είπα συγγνώμη, εσύ δεν θα νιώσεις καλύτερα επειδή σου είπα συγγνώμη, το ξέρω, είμαι ο χειρότερος άνθρωπος στη γη. Ήταν πολύ σοβαρό αυτό το λάθος που έκανα, πω πω. Πραγματικά συγγνώμη και συνεχίζει αυτό και πάει. Και προσφορές να κάνω αυτό για σένα, να κάνω το άλλο για σένα. Υπερβολή. Υπερβολή. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας έχει τύχει εσείς ήδη να απολογήσετε υπερβολικά ή αν σας έχει τύχει να απολογούνται σε εσάς υπερβολικά άλλοι και πώς νιώσατε όταν άλλοι άνθρωποι απολογούντα με υπερβολικό τρόπο, με υπερβολή σε εσάς. Πώς τη βιώσατε αυτή την εμπειρία? Εμένα μου έχει τύχει αυτό το πράγμα, να απολογείται ένας άνθρωπος υπερβολικά, και το έχω βιώσει ως κάτι πολύ βαρύ, σαν να μου δίνει ένα βάρος, δηλαδή να μπαίνω εγώ στη διαδικασία ενώ εκείνος έκανε κάτι λάθος και με έχει στενοχωρήσει από την υπερβολική απολογία που κάνει και από τη χάλια ψυχονολοσυναισθηματική συνθήκη που μου παρουσιάζει, όχι που έχει και μου τη δείχνει, να αρχίσω να νιώθω άσχημα εγώ. Και να λες, ρε παιδί μου, τι ήθελα να ανοίξω το στόμα μου να πω ότι αυτό που είπες ήταν λάθος ή αυτό που έκανες με στενοχώρησε. Καλύτερα να μην έλεγα τίποτα. Μου έχει τύχει. Και μου έχει τύχει και εγώ να είμαι υπεραπολογητική και να επιβαρύνω άλλους ανθρώπους με την υπερβολή μου. Έχει τύχει να το κάνω. Μπορεί να το αντιλήφθηκα, μπορεί να... και σίγουρα θα το έχω κάνει και κάποιες φορές που δεν το αντιλήφθηκα. Αυτό που είναι έτσι, που μου κάνει περιέργεια αυτή τη στιγμή, είναι αν έχω κάνει ποτέ ψεύτικη απολογία. Φαντάζομαι θα έχω κάνει, γιατί ακόμη και οι άνθρωποι που δεν είμαστε ναρκισσιστές μπορεί κατά καιρούς να λειτουργήσουμε με έναν ναρκισσιστικό τρόπο σε μια όχι και τόσο περήφανη στιγμή μας. Προσπαθώ να σκεφτώ αν έχω κάνει φοπόλογη. Σίγουρα έχω κάνει φοπόλογη. Τώρα που το σκέφτομαι, έχω κάνει ψευτική απολογία κατά τη διάρκεια συζυγικού καυγά. Το έχω κάνει. Κατά τη διάρκεια συζυγικού καυγά. Το έχω κάνει. Ναι. Όταν υπήρξα σύζυγος. Λοιπόν, τι είναι το φοπόλογη, τι είναι η ψευτική απολογία? Οι ναρκισσιστές μπορεί να απολογηθούν, ή οι άνθρωποι που περνούν μια ναρκισσιστική φάση, ή οι άνθρωποι που περνούν μια φάση αντιδραστικής βιότητας, μπορεί να απολογηθούν με τρόπο ο οποίος να μην συνιστά απολογία, να είναι μια ψεύτικη απολογία. Η λέξη φω είναι γαλλική σκηνή ψεύτικο. Γνωρίζουμε όλοι τη λέξη φόμπιζου που σημαίνει ψεύτικα κοσμήματα, κοσμήματα που δεν είναι από χρυσάφι ή από ασήμι ή από ευγενή μέταλλα, που είναι από λιγότερο πολύτιμα μέταλλα. Φόμπιζου, ψεύτικα κοσμήματα. Φόπολογι, φόπολογι, ψεύτικη απολογία. Πώς γίνεται ένα φόπολογι?
ο ναρκισσιστής, ο άνθρωπος ο οποίος περνά φάση ναρκισσιστικής συμπεριφοράς, η φάση αντιδραστικής βιότητας, μπορεί να σου πει συγγνώμη που το είπα αυτό και εσύ με παρεξήγησες. Δηλαδή, λέει με τα λόγια της συγγνώμη, τα χείλη του σχηματίζουν τη λέξη συγγνώμη, αλλά βάζει ένα κόμμα, ένα αλλά και ρίχνει το φταίξιμο σε σένα. Όταν κάποιος λέει συγγνώμη που είπα αυτό και εσύ το παρεξήγησες, στην ουσία δεν λέει συγγνώμη. Λέει τη λέξη συγγνώμη, αλλά στην ουσία ρίχνει μία κατηγορία, εκτοξεύει μία κατηγορία ότι εγώ δεν έκανα τίποτα, εσύ φταίς που με παρεξήγησες. Ή λέει συγγνώμη αν σε στενοχώρησα. Του λες, της λες ξεκάθαρα ότι αυτή σου συμπεριφορά με έχει στενοχωρήσει, αυτή σου συμπεριφορά με έχει προσβάλει, αυτή σου συμπεριφορά με έχει φέρει σε δύσκολη θέση και αμφισβητεί αυτό που λες και λέει συγγνώμη αν σε στενοχώρησε. Πρόκειται πάλι για μία δήλωση η οποία περιέχει μέσα τη λέξη συγγνώμη, αλλά η δήλωση ολόκληρη αμφισβητεί την εγκυρότητα των συναισθημάτων του ανθρώπου από τον οποίο υποτίθεται ότι απολογείται. Συγγνώμη αν σε στενοχώρησα, αφού φίλε σου λέω με στενοχώρησες. Και την ίδια ώρα μου λες συγγνώμη αν σε στενοχώρησα. Κάποιος μπορεί να πει, μπορεί να είναι γλωσσικό λίστημα. Όχι, νομίζω να υπάρχουν άνθρωποι που δεν γνωρίζουν τη διαφορά ανάμεσα στο αν που είναι υποθετικό και το που που είναι οριστικό. Συγγνώμη που σε στενοχώρησα, το που είναι οριστικό. Συγγνώμη που σε στενοχώρησα. Μου το λες ότι σε στενοχώρησα. Το ακούω ότι σε στενοχώρησα, το αποδέχομαι ότι σε στενοχώρησα και ζητώ συγγνώμη για αυτό το γεγονός ότι εγώ σε στενοχώρησα. Δεν το αφισβητώ ότι σε στενοχώρησα. Τους επιστεύω που μου λες ότι σε στενοχώρησα. Όταν όμως λες συγγνώμη αν σε στενοχώρησα, αμφισβητείς τη δήλωση του άλλου ανθρώπου και τα συναισθήματα του άλλου ανθρώπου στην περίπτωση αυτή, ότι τον έχεις όντως στενοχωρήσει. Οι ναρκισσιστές όταν κάνουν ψεύτικες απολογίες μπορεί να πούν και τις σωστές λέξεις, αλλά να τις λένε χωρίς ενσυναίσθηση. Δηλαδή ένας ναρκισσιστής μπορεί να ακούσει αυτό το βίντεο και να πει μη μου γδέρνεις την πουκαμίσα. Και να πει είπε αυτή ότι πρέπει να λέμε συγγνώμη που σε στενοχώρησα. Οπότε εγώ τώρα όταν θα πάω να κάνω την ψεύτικη απολογία μου, όταν θα πω ένα συγγνώμη να ξεμπερδεύω, θα το πω σωστά. Θα πω συγγνώμη που σε στενοχώρησα. Όμως δεν θα το πει έτσι, συγγνώμη που σε στενοχώρησα. Πει συγγνώμη που σε στενοχώρησα. Έχετε δεχθεί ποτέ απολογίες με γελάκια και με ένα βλέμμα το οποίο να μην συνάδει καθόλου με τη συγγνώμη? Συγγνώμη που σε στενοχώρησα. Συγγνώμη, αν δεν είναι ωραία τα μαλλιά μου. Αυτό δεν είναι απολογία. Όταν το συναίσθημα που εκφράζεται με το βλέμμα, με το γέλιο, με τις εκφράσεις του προσώπου, με τη στάση του σώματος δεν συνάδει με την συγγνώμη αυτήν καθ' αυτή. Δεν γίνεται να λες τον άλλο συγγνώμη και να γελάς την ώρα που του λες συγγνώμη. Ή να λες συγγνώμη και να του το λες σαν να του λες ένα τραγουδάκι. Ή να λες συγγνώμη και να τις λέξεις που χρησιμοποιείς στην απολογία σου να μην τις τονίζεις με τρόπο που να είναι ξεκάθαρο ότι τις νιώθεις. Μία ξέπνοη συγγνώμη. Μία συγγνώμη χωρίς συναίσθημα. Ζητώ συγγνώμη. Ή αυτό. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Συγγνώμη χωρίς σοβαρότητα. Είναι αλήθεια ότι πολλοί άνθρωποι έχουν μία τάση να λένε στους άλλους αυτό που θέλουν οι άλλοι να ακούσουν προκειμένου να έχουν το κεφάλι τους ήσυχο. Και μάλιστα αυτοί οι τύποι συμβουλεύουν και ένας τον άλλον. Ναι. Και ακούς να λένε, α φίλε μου, στη γυναίκα σου πρέπει να λες πάντα ότι έχει δίκιο. Έχει δεν έχει, εσύ θα της λες πάντα ότι έχει δίκιο να μην ακούς γκρίνια. Οπότε αυτός ο τύπος ο οποίος έχει πάρει συμβουλές από έναν άλλο πολύ σπουδαίο τύπο και έχουν συμφωνήσει και οι δύο ότι για να έχουν το κεφάλι του σύζυγο πρέπει να λένε στη γυναίκα τους πάντα ότι έχει δίκιο, είτε έχει είτε δεν έχει δίκιο, σημαίνει ότι ακόμη και όταν θα πω συγγνώμη αυτοί οι πανέξυπνοι τύποι που έχουν λύσει το γρίφο το σχέσιο ανάμεσα στα δύο φύλλα ή ανάμεσα σε συντρόφους ζευγαριού, σημαίνει ότι αυτοί οι τύποι όταν πάνε να ζητήσουν συγγνώμη θα το κάνουν τόσο ψεύτικα,
τόσο ξέπνοα, το έχω τόσο χωρίς καμιά βαρύτητα και χωρίς κανένα αντίκρισμα, οπότε είναι σαν να... Τότε σε εκείνη την περίπτωση είναι που ταιριάζει η παροιμία, το συγγνώμη είναι μισογέσιμο. Για αυτούς το έχουν πει. Αυτούς οι οποίοι είναι που χέσαι μας, μωρέ. Συγγνώμη, μωρέ. Όχι. Εάν δεν νιώθουμε με τα μέλια, εάν δεν συμφωνούμε με αυτό που μας λέει ο άλλος άνθρωπος ότι έχουμε κάνει κάποιο λάθος ή τον έχουμε βλάψει, εάν δεν πιστεύουμε ότι πρέπει να ζητήσουν συγγνώμη, δεν πρέπει να ζητάμε συγγνώμη. Τι θυμήθηκα τώρα. Το συγγνώμη στον Μπέο. Δεν πρέπει να γελάμε κιόλας. Θυμάστε ότι 2 εβδομάδες, 10 μέρες, πότε ήταν, που ήταν οι πλημμύρες και οι καταστροφές στη Βόλο και ο πρώην γενήν δήμαρχος Βόλου ο Αχιλλέας Μπέος, ο οποίος έχει μία προσωπικότητα, ξεκάθαρα ναρκισιστική προσωπικότητα, ξεκάθαρα, δηλαδή είναι μεγαλομανής ναρκισιστής, δεν είναι ούτε καν κοινοτικός ναρκισιστής, ούτε καν κρυφονάρκισσος, είναι μεγαλομανής, ξεκάθαρα ναρκισιστής. Και δεν το λέω αυτό ως διάγνωση, ο τύπος προσωπικότητας είναι κάτι που μπορεί να καταλάβει ο καθένας τι τύπο προσωπικότητας έχει ο άλλος. Και έχουμε ένα σωρό βίντεο για τον ναρκισιστικό τύπο προσωπικότητας. Λοιπόν, είχε πάει σε ένα σημείο, ήθελε να κάνει κάτι, οι κάτοικοι της περιοχής διαφωνούσαν και έδιρε έναν 26χρονο κάτοικο Βόλου, εκείνης της περιοχής, έναν δημότη του. Και μάλιστα κυκλοφόρησε το βίντεο γιατί μια κοπέλα βιντεοσκοπούσε τη σκηνή και έλεγε «Σε έχω στην κάμερα δήμαρχε, σε έχω στην κάμερα δήμαρχε». Κυκλοφόρησε το βίντεο, έγινε χαμός, οπότε μετά κυκλοφόρησε ένα άλλο βίντεο. Sorry που γελάω, αλλά είμαστε για γέλια. Ένα άλλο βίντεο στο οποίο πήγε ο νεαρός 26 ετών, είναι στην ηλικία του γιού μου. Πήγε ο νεαρός να ζητήσει συγγνώμη από τον δήμαρχο. Και είναι ο δήμαρχος έτσι εκεί, μεγαλοπρεπής, στο δημαρχείο πρέπει να ήταν, δεν ξέρω. Πάλι είναι μια κάμερα με ερασιτεχνική βιντεοσκόπηση και στέκεται εκεί μεγαλοπρεπής ο δήμαρχος, στέκεται απέναντι το μικρό, στέκεται δίπλα ο πατέρας του νεαρού, όπως λέει, πες συγγνώμη στον δήμαρχο, πες συγγνώμη στον δήμαρχο. Συγγνώμη κύριε δήμαρχε. Και ο δήμαρχος μετά βγάζει ένα μεγαλόπνοο λόγο που συγχωρεί τον νεαρό, ο οποίος στην ουσία έφαγε ξύλο από τον δήμαρχο. Τέτοιες συγγνώμες δεν κλείνουν καμία πληγή. Πραγματικά έχω έντονα στη σκέψη μου τον νεαρό, γιατί είδα και τον πατέρα του μετά που έδινε μια συνέντευξη σε ένα κανάλι, που μιλούσε με έναν τρόπο ο πατέρας του νεαρού, ότι τι έκανε τώρα ο γιος μου και πήγε να πει μια κουβέντα παραπάνω στο δήμαρχο και ο δήμαρχος να το δείρει και να κινδυνεύω εγώ ως πατέρας του παιδιού αυτού και η οικογένειά μου να πέσει υπό τη δυσμένεια του δήμαρχου. Αυτό κατάλαβα, μπορεί να έχω λάθος, δεν ξέρω. Αλλά έλεγε πράγματα, δηλαδή, ακυρωτικά για τα συναισθήματα του γιου του. Παιδιά, το είδαμε στην κάμερα. Έριξε χαστού και ο δήμαρχος τον νεαρό. Ο δήμαρχος ισχυρίστηκε πως ο νεαρός του βρίσε τη μάνα. Στο βίντεο δεν ακούγεται πουθενά ο νεαρός να του υβρίζει τη μάνα. Ακούγεται να του λέει διάφορα, αλλά όχι να του υβρίζει, να του εξυβρίζει τη μάνα. Και μετά, Παναγία μου, θα μου πεις κανένα συγγνωμίσει τώρα. Θα μου πεις κανένα συγγνωμίσει, Παναγία μου, εκεί είναι η τενοντέτιδά μου, Λάκη, λέει. Εκεί είναι η τενοντέτιδά μου, αγόρι μου. Ναι. Ψεύτικες απολογίες. Σκηνοθετημένες απολογίες. Απολογίες που γίνονται για να γλιτώνεις μια και καλή. Και σκέφτηκα εκείνη την ώρα που έβλεπα το βίντεο ότι ο νεαρός είπε το συγγνώμη για να τελειώνει. Για να μην έχει πάνω στο κεφάλι του τον πατέρα του, ο οποίος πατέρας του μπορεί να του έβαζε τις φωνές, μπορεί να τον έδιρε και αυτός προκειμένου να πει συγγνώμη, μπορεί να του κλεγόταν, να του λέγε μας έκανες ρεζίλη, να του λέγε τώρα θα έχουμε προβλήματα, θα μας εκδικηθεί ο δήμαρχος. Δεν ξέρω τι μπορεί να του λέγει. Δεν ξέρω. Τώρα κάνω υποθέσεις, σας λέω. Το βίντεο που είδε ο κόσμος όλος ή τέλος πάντων όσοι έχουμε λίγο gossip μέσα μας, δεν μπορώ να πω πως δεν διασκεδάζω κιόλας με τη συμπεριφορά του συγκεκριμένου δημάρχου, όμως από την άλλη my heart goes out, η καρδιά μου πάει και τα συναισθήματα μου
της συμπόνιας πάνε προς τους ανθρώπους που ταλαιπωρούνται από αυτή την ναρκισσιστική συμπεριφορά του ανθρώπου εκείνου. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να νιώσω συμπάθεια για έναν ναρκισσιστή. Ούτε συμπόνια μπορώ να νιώσω για έναν ναρκισσιστή. Ούτε λύπηση. Γιατί μόνοι τους επιλέγουν τον εύκολο δρόμο, τον τεμπέλικο δρόμο, τον κακοποιητικό δρόμο. Εμείς γιατί βασανιζόμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ και προσπαθούμε να είμαστε έντιμοι και τίμοι άνθρωποι και να κάνουμε το σωστό και να μην αδικούμε τους άλλους ανθρώπους και να είμαστε αγαπητικοί, σεβαστικοί και όλα αυτά τα σωστά και τα υγιή και τα ανθρώπινα και αυτοί κάθονται και κάνουν ό,τι τους κατέβει και είναι παρορμητικοί και δεν νιώθουν καμία μεταμέλεια για τις πράξεις τους. Ολόκληρη Ελλάδα στην συγκεκριμένη περίπτωση είπε ότι ο ομοφοβικός λόγος, ο ρατσιστικός λόγος, ο κακοποιητικός λόγος και όλα αυτά είναι ανεπίτρεπτα και το βιολί του και κορόιδευε σε κάθε ευκαιρία τους ανθρώπους με διαφορετικό ερωτικό προσανατολισμό και είχε παράπονο μετά ότι δεν βγήκε με 100%. Άτε τώρα να μην... Δεν μπορώ να νιώσω συμπόνια. Μπορώ να νιώσω συμπόνια για τα παιδιά του. Μπορώ να νιώσω συμπόνια για τις πρώην γυναίκες του. Μπορώ να νιώσω συμπόνια για τους δημότες του που δεν τον έχουν ψηφίσει, αλλά τον ψήφισαν οι συνδημότες τους και θα τον έχουν άλλη μια θητεία. Και ξαναλέω, κρίνω μόνο με βάση τη δημόσια δράση του, η οποία δεν είναι καθόλου αξιοπρεπής και σεβαστική και ανθρωπιστική. Αυτές είναι οι ψεύτικες συγγνώμες των ναρκισσιστών, τα φοπολογί. Μπορεί κάποιες φορές να χρειαστεί στον εργασιακό μας χώρο ή με έναν ναρκισσιστή με τον οποίο είμαστε σε low contact ή κάνουμε την τεχνική του γκρίζου βράχου ή έχουμε χαμηλή επαφή, να χρειαστεί να κάνουμε συνειδητά ένα φοπολογί, δηλαδή να πούμε ένα συγγνώμη για να βγαίνουμε από τη συζήτηση. Αν όμως το κάνουμε συνειδητά και το κάνουμε στα πλαίσια του γκρίζου βράχου, δεν είναι πρόβλημα αυτό. Φυσικά ξέρετε ότι η καλύτερη λύση είναι το no contact. Κόβουμε κάθε επαφή με τους ναρκισσιστές και ησυχάζει το κεφάλι μας. Αυτά, φίλες και φίλοι, για τις αληθινές και ψεύτικες απολογίες, για τα phopologies και τους ανθρώπους που είναι υπεραπολογητικοί. Είναι πολύ καλή ιδέα να νιώθουμε μεταμέλεια για τα λάθη μας και να ζητούμε συγγνώμη για τις πράξεις μας, αλλά να το κάνουμε αυθεντικά, πραγματικά, όχι ψεύτικα, όχι υπερβολικά.